Θα τρελαθώ! Γεια σας, Σινόμπο εκεί! Να το πω, είμαι η Μαρία Καβογιάννη και αυτές είναι οι αγαπημένες μου ταινίες στο Σινόμπο. Η Μαρία Καβογιάννη μας μιλάει για το Match Point. Ένας αριβίστας, καθηγητής, φιλόδοξος καθηγητής τένις, παντρεύεται την αδερφή ενός Λονδρέζου αριστοκράτη και διατηρεί παράνομο δεσμό με την κοπέλα αυτού. Η κοπέλα αυτή μένει έγκυος και οι αποφάσεις που θα πάρει στο τέλος αυτός ο καθηγητής θα είναι ολέθριες. Καταρχάς είναι Woody Allen και ο Woody Allen έχει μια εγγύηση έτσι κι αλλιώς. Έχει και μια ιδιαίτερη γραφή, παίζει πάρα πολύ με το θέμα της τύχης και έτσι ξεκινάει και η ταινία. Ξεκινάει με το μπαλάκι του τένις να ορείται στο δείκτη και αυτό το μπαλάκι κάποια στιγμή καρφώνεται στην κορυφή του δείκτη και δεν ξέρουμε αν θα πέσει στη μία πλευρά ή στην άλλη πλευρά. Αυτό σημαίνει ότι η τύχη είναι κάτι πολύ ουσιαστικό σε αυτή την ταινία. Οι ηθοποιοί όλοι είναι εξαιρετικοί και νιώθω ότι πρέπει να τη δείτε γιατί είναι πάρα πολύ ωραία ταινία. Όταν ξεκινάει μια ταινία, αμέσως καταλαβαίνεις ότι είναι ο Woody Allen. Εδώ δεν μου κάνει ότι είναι τόσο ίδιο με τις άλλες του ταινίες. Έχει μια άλλη γραφή που δεν μπορώ να την ερμηνεύσω ιδιαίτερα. Θα μπορούσα να τον μπερδέψω, να μην νιώσω ότι είναι ο Woody Allen αυτό. Ναι. Θα το πω. Μπορεί να ήταν η Κλέλια που παίζουμε μαζί στο Μαέστρο. Είναι τόσο πολύ που δεν μπορώ να σκεφτώ. Να φύγω πριν αρχίσει. Σε σειρά όχι. Σε θέατρο έχει συμβεί, ναι. Όχι μόνη μου, με όλους. Ομαδικά, έχουμε κάνει ομαδική έξοδο. Μόνη μου, όχι, ποτέ μόνη μου. Νομίζω είναι δήλωση που συμβαίνει σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου και όταν όντως γεννιέται ένα παιδί, αυτό ευχόμαστε όλοι, να είναι τυχερό. Γιατί η τύχη παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στη ζωή μας. Και εκείνο που μπορώ να πω είναι από τύχη ζούμε κιόλας. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι ακριβό, αρκεί να μην πληρώσουμε. Θέλω στα μαλάκια μου τα καημένα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Το πολύ μπορεί να μας ζήσει το κεφάλι, δεν πειράζει. Θέλετε να απομακρυνθείτε λίγο. Αρχίζω. Αυτό λίγο, με έχει επηρεάσει λίγο αυτό. Πόσες φορές θέλετε, 10? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, ευχαριστώ. Μπαλάκι, δείκτη, γήπεδο, ρακέτα, σέρβις, καρφί, πλάση. Forehand, backhand, drop shop. Η Μαρία Καβογιάννη μας μιλάει για το Story of Women. Η υπόθεση της ταινίας διαδραματίζεται κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στη Γαλλία. Είναι μια φτωχή γυναίκα και θέλει προκειμένου να συντηρήσει την οικογένειά της και να κερδίσει κάποια χρήματα, κάνει παράνομες αμβλώσεις. Θα έλεγα να δει την ταινία καταρχάς γιατί παίζει η Ιζαμπέλ Ιπέρ που είναι μια αριστουργηματική ηθοποιός και επίσης η ταινία αυτή αφορά όλες τις γυναίκες, γι' αυτό λέγεται και γυναικεία υπόθεση. Βλέπουμε μέσα από την ταινία αυτή την ηρωίδα, την χαρά που έχει για τη ζωή και τη δύναμη που έχει, γιατί έχει πάρει τη ζωή στα χέρια της. Ο άντρας της είναι σχεδόν άνεργος, έχει γυρίσει από τον πόλεμο και βλέπουμε πόσο δυναμικές είναι οι γυναίκες. Εκείνη την εποχή μάλιστα που ήταν πολύ δύσκολη. Είναι σημαντικό ότι η ταινία έγινε το 1988 και τώρα η Γαλλία επέκτησε το δικαίωμα, συνταγματικό δικαίωμα για τις αμβλώσεις. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πρέπει να τη δείτε αυτή την ταινία. Είναι πάρα πολύ ωραία και πολύ σημαντική ταινία. Πολύ ουσιαστική ταινία. Άκρος συγκινητική, δυναμική, ευαίσθητη, περικλεί μια αθωότητα όλο το παίξιμό της και αυτό το κάνει πολύ τραγικό, ειδικά το φινάλε της.
έχει γούστο μάλλον. Τι να πω. Δεν νιώθω ότι είναι αυτή η πτυχή του χαρακτήρα της. Δεν νιώθω ότι το κάνει για προσωπικό όφελος. Οι γυναίκες αυτές είναι γυναίκες που πραγματικά ζητάνε τη βοήθειά της και δεν το επιδιώκει να το κάνει, αλλά το θεωρεί σαν χρέος. Οπότε δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό που λέει αυτή η άποψη. Περισσότερο βοηθάει. Δεν είναι μόνο αυτό που κάνει, έτσι. Να πω και τι άλλο κάνει. Προσφέρει και το δωμάτια της σε ιερόδουλες γυναίκες για να μπορέσουν να έχουν ένα χώρο για να τις εξυπηρετήσει. Δηλαδή, βοηθάει αυτή την κάστα των γυναικών. Γυναίκες καταπιεσμένες, γυναίκες που έχουν ανάγκη από βοήθεια. Γιατί είναι υπόθεση γυναικών. Οι αμβλώσεις έτσι κι αλλιώς αφορούν πάρα πολύ τις γυναίκες. Η Μαρία Καβογιάννη μας μιλάει για το The Most Important Thing Now. Ένας φωτογράφος πορνό ταινιών συναντάει μία ηθοποιό δεύτερης διαλογής, η οποία συμμετέχει σε μια από αυτές τις ταινίες, την οποία μόλις τη βλέπει την ερωτεύεται και προσπαθεί να τη βοηθήσει. Χρηματοδοτεί λοιπόν μία θεατρική παράσταση που δανείζεται τα λεφτά από ένα τοκογλύφο για να κάνει μία θεατρική συνεργασία που της αξίζει και τη θεωρεί ότι είναι σημαντική. Η ίδια βρίσκεται σε ένα δίλημμα ανάμεσα σε αυτόν τον φωτογράφο που τελικά τον ερωτεύεται και στον άντρα της που του οφείλει πολλά πράγματα στη ζωή της. Από την πρώτη στιγμή σε ελκύει αυτό το βλέμμα της Ρόμι Σνάιντερ που νομίζω ότι είναι από τις ωραιότερες στιγμές της καριέρας της. Είναι μια ηθοποιός η οποία εγώ θεωρώ ότι είναι σπάνιας ομορφιάς, έχει απίστευτη εκφραστική δυνότητα και η χημεία με τον Φάμπιο Τέστη είναι αριστούργημα. Νιώθω ότι σε όλους μας συμβαίνει κάτι τέτοιο. Δεν ένιωσα ότι θα ήθελα να τα παρατήσω, αλλά ένιωσα ότι υπάρχει μια τέτοια δυσκολία που δεν ξέρω πώς μπορώ να συνεχίσω, αλλά όχι να τα παρατήσω. Νομίζω δεν είναι μόνο οι ηθοποιοί, όλοι μας έχουμε αγωνία για αυτό που κάνουμε. Αλλά η τέχνη έχει μια περισσότερο ευαισθησία σε αυτό το κομμάτι, γιατί έχει σχέση με την ψυχή. Ο Αλμοδόβαρ αφιέρωσε το All About My Mother στην ερμηνεία της Ρόμι Σνάιντερ. Λάθος. Σωστό! Αλήθεια! Η Ρόμι Σνάιντερ πήρε το πρώτο ever βραβείο Σεζάρ καλύτερης γυναικής ερμηνείας για αυτό το ρόλο. Ναι. Ναι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ο Ζακ Τιτρόν, που παίζει επίσης στην ταινία, ήταν γνωστός μουσικός στη Γαλλία τη δεκαετία του 60. Σωστό. Τα όμορφα καταρχάς η ίδια η δουλειά δημιουργεί μια ανάταση στην ψυχή μας, δημιουργεί ένα ενδιαφέρον, ζούμε μέσα από αυτή τη δουλειά και αισθανόμαστε και ισχυροί όταν μπορούμε και συνεργαζόμαστε με ωραίες συνθήκες και με λυμμένα όσο μπορούν προβλήματα, αλλά υπάρχει και η δυσκολία των επιλογών, η δυσκολία ότι δεν μπορεί να τα έχεις πάντα αυτά που ζητάς και πολλές φορές μπορεί να μένεις και εκτός δουλειάς και αυτό είναι πολύ οδυνηρό για έναν άνθρωπο που ασχολείται με αυτή την τέχνη, γιατί δυστυχώς αυτή ειδικά η τέχνη του ηθοποιού είναι αλληλοεξαρτώμενη. Δεν είναι δηλαδή μια ανεξάρτητη τέχνη όπως ενός ζωγράφου. Εξαρτώμαστε από πάρα πολλούς ανθρώπους και αυτό είναι και δύσκολο και έχει και την ομορφιά του. Si tu contemples tes actes affreux, regarde, regarde, regarde ces chefs-d'œuvre de tes boucheries. Ναι, ταυτίζεσαι πολλές φορές με αυτό το χαρακτήρα γιατί υπάρχει αυτή η απόγνωση, αυτή η θέληση, αυτή η ματέωση που πολλές φορές νιώθεις και σαν ηθοποιός πολλές φορές τη νιώθουμε ότι δεν τα καταφέρνουμε, ότι δεν είμαστε καλοί, δεν είμαστε αριστοί στον κόσμο ή ότι υπάρχει μια παράσταση στην οποία συμμετέχουμε αλλά ο κόσμος δεν την θέλει, ο κόσμος δεν την στηρίζει,
Μπορούμε να παίζουμε και σε άδεια θέατρα, μπορεί οι κριτικοί να γράψουν πολύ κακά για μας. Και όλη αυτή η μετέωση, αλλά και όλη αυτή η διαδικασία που συμβαίνει σε έναν ηθοποιό, είναι και ο λόγος που επιλέξαμε να κάνουμε αυτό το επάγγελμα. Γιατί δεν είναι στρωμένο με ρόδα, είναι στρωμένο με δυσκολίες, αλλά αυτές οι δυσκολίες είναι αυτές που μας κάνουν να έχουμε αυτό το ενδιαφέρον και για την ίδια τη ζωή μας. Mais je suis paumée! Paumée, tu comprends? Non, je comprends. Je me sens bien. Je suis fatiguée. Et personne n'en voulait faire plus que moi. Στην αρχή φοβόμουν ότι μπορεί ο κόσμος να με γνωρίζει στον δρόμο. Κυρίως στις πόλεις οι άνθρωποι απομακρύνονται μεταξύ τους. Πολλές φορές δεν μιλάνε, δεν χαιρετιόνται, δεν αυτό. Όταν είσαι σε πιο μικρά μέρη, είτε σε ένα νησί, είτε σε ένα χωριό, ο κόσμος μιλάει μεταξύ τους. Νιώθω λοιπόν ότι αυτό στη δική μου ζωή πλάτινε μέσα στην πόλη και είμαστε όλοι γνωστοί. Πολλοί άνθρωποι που μου μιλάνε νιώθω ότι τους ξέρω κι εγώ και μιλάμε σαν επίσης όρις και αυτό δεν ξέρω, μου ζεσταίνει την ψυχή. Que la nature décevante a frustré de ses attraits. Moi, que la expédience de mon inventaire difforme et inachevé, tout au plus, à moitié fini. Μαρία Καπογιάννη μας μιλάει για το Καπερνάουμ. Είναι η επανάσταση που κάνει ένα παιδάκι ενάντια στην οικογενειακή και αποκνικτική ατμόσφαιρα που υπάρχει στο Λίβανο και είναι μια καταγγελία αυτού του παιδιού για τις συνθήκες αυτές της ζωής που βιώνουν οι άνθρωποι εκεί. Νιώθω ότι αυτή η ταινία είναι διαχρονική γιατί οι συνθήκες αυτές υπάρχουν. Αυτή η ταινία είναι μια γροθιά στο στομάχι. قد تاخد من هون للكولا؟ هون للكولا 1000. طب ما في أقعد أختي حرشة وأعطيك قال؟ حرشة أختك وينها؟ بالبيت هلا رايح جيبها. طيب روح جيب أختك وتعال ما في مشكلة، تكرم حبيبي. Είναι αυτή η φράση που λέει το αγόρι αυτό το μικρό, ότι θέλω να καταγγείλω τους γονείς μου που με έφεραν στον κόσμο. Νιώθω ότι είναι πολύ, πολύ δυνατή καταγγελία. ما بقى بدي اياهم يخلفوا. علي صوتك ما سمعت. ما بقى بدي اياهم يخلفوا. Αν ο σκηνοθέτης μπορέσει να βγάλει από έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι ηθοποιός την αλήθεια του, γιατί είναι πολύ δύσκολο, θα μπορούσαν να γίνουμε όλοι ηθοποιοί, αλλά οι αλήθειες, επειδή έχουν πολλά επίπεδα, για να μπορέσουν να γίνουν τέχνη, θέλει πολλή δουλειά από το σκηνοθέτη για να μπορέσει να το κάνει αυτό. Πιστεύω όμως πολλοί άνθρωποι το έχουν και έμφυτο. Δεν συμφωνώ πάρα πολύ να παίζουν μικρά παιδιά όταν τα ίδια δεν θέλουν, γιατί συμβαίνει πολύ συχνά αυτό. Και πολλές φορές χάνουν και την παιδική τους ηλικία τα παιδιά αυτά. Έχω βρεθεί, ας πούμε, σε πλατό με παιδάκια που η διάθεσή τους δεν ήταν καθόλου να παίξουν και αυτό είναι λίγο για μένα αρνητικό. Βέβαια υπάρχουν και τα παιδιά θαύματα, τα οποία εντάξει, συνεχίζουν κιόλας και την πορεία τους. Κυρίως όμως η παιδική ηλικία είναι τόσο πολύ ιδιαίτερη και τόσο πολύ ιερή που πρέπει να τη σεβόμαστε πολύ. هلا عملت رجالة تعمل علي رجال أنا بدي فرجيك يا عرصة أنا بدي فرجيك. Νιώθω ότι μπορεί να μην ήταν επαγγελματίας, αλλά πιστεύω ότι αν η εμπειρία του ήταν πολύ ισχυρή, το κουβάλισε με τέτοια αλήθεια που μένεις άφωνος μπροστά σε αυτό όλο που βλέπεις. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Ήμουν συμπαραγωγός από την ταινία. خذ لي رضاعك وخل حبيبي خذ لي رضاعك. فين الروق؟ حطه بتلزق بطبخه بس يستوي كله. هيدي السحبة مو يا اير ما تضرب الولد. يلا يا Τα παιδιά πραγματικά πέραναν πολύ δύσκολα σε περίοδους πολέμου, σε περίοδους τέτοιους δύσκολους και μάλιστα το έχουμε και πρόσφατο με τα παιδιά στη Γάζα.
και όλο αυτό τον πόλεμο που πραγματικά σαν να βλέπουμε ταινία και δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Για μένα αυτό είναι πάρα πολύ τραγικό. Τα παιδιά είναι το μέλλον, τα παιδιά είναι το μέλλον του κόσμου. Η Μαρία Καπογιάννη μας μιλάει για το Βαλέρια και τη Μέρη. Η Βαλέρια είναι μια Ουκρανή που πηγαίνει στο Ισραήλ για να παντρευτεί τον άντρα που έχει διαλέξει μέσω διαδικτύου. Εκεί ζει και η αδερφή της, που είναι ήδη παντρεμένη με έναν Ισραηλινό. Όταν όμως έρχεται η Βαλέρια, τα πράγματα δεν εξελίσσονται ομαλά. Вилли, подойдешь, я все таблетки выпью. Дай сюда. Нет. Тогда нет. Нет. Держи, успокойся, не собирайся их пить, я просто не хочу к нему выходить. Είναι μια ταινία που είναι σαν να την παρακολουθείς μέσα από μια κλειδαρότρυπα. Ένα θέμα πάρα πολύ σύγχρονο, γιατί τώρα πια οι άνθρωποι πολλές φορές γνωρίζονται μέσω διαδικτύου. Αυτό πάντα όμως δεν οδηγεί σε αποτελέσματα που περιμένει ο κάθε άνθρωπος. Όπως και σε αυτή την ταινία δηλαδή. Είναι πάρα πολύ ωραία σκηνοθετημένη. Παίζουν εξαιρετικά ηθοποιοί. Είναι πραγματικά σαν να μην είναι ηθοποιοί. Αυτό είναι καταπληκτικό. Η Χριστίνα είναι μια γυναίκα που έχει συμβιβαστεί στην ουσία, έχει παντρευτεί έναν Ισραηλινό, περνάει υποτίθεται πολύ καλά, είναι τακτοποιημένη, παιδί προσπαθεί να κάνει, δεν μπορεί να κάνει, αλλά όλο αυτό έρχεται σε αντιπαράθεση με την άφιξη της Βαλέρια, της αδερφής της, που καταλαβαίνουμε ότι νιώθει αυτό, δηλαδή ότι δεν είναι αυτό που ονειρευόταν να ζήσει η ίδια, και γι' αυτό έχει και ένα πολύ ωραίο φινάλε. Μ' άρεσε γιατί είναι σαν θεατρική πράξη. Είναι σαν σε ένα δωμάτιο συμβαίνει κυρίως, και τα συναισθήματα αυτά μέσα σε ένα δωμάτιο που μπορείς να φανταστείς πώς ζούσαν αυτές οι γυναίκες στη χώρα τους, τι περίμεναν να βρουν. Μπορεί να μην έχει όλο το ιστορικό της αδερφής της Βαλέριας, αλλά βλέπεις πώς έχει ζήσει με αυτόν τον άντρα, το βλέπεις μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα. Πώς μπορεί να έχει ζήσει, τι μπορεί να έχει πράξει, πώς μπορεί να νιώθει και πώς νιώθει και η Βαλέρια όταν έρχεται σε αυτή τη συνθήκη, μέσα σε αυτό το δωμάτιο που γίνεται αυτό το προξενιό μέσα σε εισαγωγικά. Της Χριστίνας θα ήθελα να παίξω το ρόλο. Γιατί νιώθω καταρχάς ότι είναι η πιο καταπιεσμένη και αυτή που έχει βιώσει αυτή τη ζωή που δεν την ήθελε στην ουσία. Και αποκαλύπτεται και μέσα από την αδερφή της, που είναι πιο επαναστατικό πνεύμα. אתה מאמין? כן, אני מאמין. אז אני רוצה שיקרה עכשיו נס, ושהיא תפתח את הפה ותגיד, איתן, אני אוהבת אותך. ככה אני רוצה. ככה אני רוצה. Εγώ νιώθω ότι το σινεμά βοηθάει στο να αλλάξει τον κόσμο. Δεν ξέρω αν μπορεί να τον αλλάξει, αλλά πιστεύω ότι το σινεμά, η τέχνη δηλαδή με τη ζωή και η ζωή με την τέχνη, μπλέκονται πάρα πολύ μεταξύ τους και δεν ξέρω ποιος είναι ο πρώτος. Ήταν ένας ρόλος μιας γυναίκας η οποία ήταν καταπιεσμένη οικογενειακά και όλα αυτά, και το όνειρό της ήταν να ασχοληθεί με την τέχνη, να γίνει τραγουδίστρια. Είχαν έρθει κάποιοι άνθρωποι και μου είχαν πει ότι με αυτό το ρόλο έφυγα από την τράπεζα και έκανα το όνειρό μου, και για μένα ήταν πολύ συγκινητικό. Και επίσης ένα άλλο έργο στο σινεμά, που μια μεγάλη γυναίκα βρήκε τον έρωτα με έναν μεγάλον άνθρωπο, που ήρθαν μεγάλες γυναίκες και μου είπαν τι ωραίο είναι αυτό, ότι υπάρχει μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή, και είναι πολύ σημαντικό. Έλα, πάρε και από αυτό. Μα τι βάζεις και είναι έτσι, πώς το έχεις κάνει? Κοίταξε να δεις, μια συνταγή που μου τη έχει πει η μαμά μου με τον κιμά, εκτός το ότι βάζεις τα κρεμμύδια και τα σκόρτα, βάζεις και λίγο πιπέρι, πολύ δυνατό πιπέρι, για να κάνει έτσι, δημιουργεί πιο έτσι, όμορφη γεύση. Α, το κάνετε πολύ συχνά αυτό το φαγητό? Όχι, το κάνουμε συνήθως κάθε Κυριακή, αλλά μας αρέσει πάρα πολύ. Η Μαρία Καπογιάννη μας μιλάει για το τι κάνει μια ταινία αγαπημένη. Δεν παίζει ρόλο τι είναι η ταινία. Δηλαδή μπορεί να είναι ρομαντική, μπορεί να είναι αστυνομική, μπορεί να είναι θρίλερ, μπορεί να είναι κοινωνική, μπορεί να είναι ό,τι θέλεις. Αυτό που κάνει σε μένα, οποιαδήποτε είδος ταινίας, είναι αυτό που την κουβαλάω πάρα πολύ καιρό μέσα μου, και επίσης που δεν θέλω και να τελειώσω όταν τη βλέπω.
Θα μ' άρεσε αν ήμουνα σε μια πιο νέα ηλικία να παίξω αυτό που το σημασία έχει να αγαπάς πάρα πολύ. Θα μ' άρεσε και αυτό που σας είχα πει για τη Βαλέρια παντρεύεται την αδερφή. Φυσικά την Ιζαμπέλ Πέρ, εννοείται. Καλά, το μικρό στην Καπερναούμ δεν θα το έπαιζα. Αγαπημένη ρόλη στην κομμωδία σίγουρα είναι τα εγκλήματα, σίγουρα είναι και στο Dolce Vita και νομίζω ότι ήταν μια εποχή της τηλεόρασης χρυσή για μένα, εποχή της τηλεόρασης που οι κομμωδίες ήταν κομμωδίες. Οι άνθρωποι που γράφανε είχαν εκείνη την εποχή μεγάλα κέφια. Θα τρελαθώ! Έλα, δεν υπάρχει αυτό. Πες μου, αυτό είναι από τότε. Εντάξει, καταπληκτικό, καταπληκτικό. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό που γίνεται μετά από τόσο καιρό. Θέλω να πω, πού τα βρήκατε όλα αυτά. Τι να πω. Όχι, θα μου πεις εσύ και θα πω ίδια. Γεια, πες μου πώς είμαι. Είμαι σε αυτή τρελή. Ναι, γεια σας, Συνόμπεκη. Ναι, να σας πω. Θέλω να δω αυτές τις ταινίες που μας είπε η κυρία Καβογιάννη. Ναι, πώς μπορώ να μπω. Τι πατάω. Τι είναι αυτό. Τι είναι, πλατφόρμα. Πατάω κάποιο κουμπί. Α, κατάλαβα. Ναι, όχι. Ξέρω. Ναι, και πότε μπορώ να τις δω. Α, όποτε θέλω. Ευχαριστώ πολύ. Είστε πολύ καλοί. Συνόμπο είπαμε. Εντάξει, γεια σας. Πώς ήταν καλέ αυτό. Τελειώσαμε. Φεύγουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Και Συνόμπο, πάντα Συνόμπο,